Μαμά, δεν σε βαγγίζει στο σπίτι. Τα πολύ ωραία θέση του δρόμου μου τη γενιά. Και κάτι με λομακάρονα. Ισχύει αγάπη, θα μου πάρα πολύ ωραία. Επιτέλους, να μου. Αφήστε το πράγμα. Προσοχή παρακαλώ. Είμαστε στη δυσάρεστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι τα Χριστούγεννα διακόπηκαν. Ευχαριστώ. Attention please, we are in the sad situation to announce you that Christmas interrupted. Thank you. Πώς γίνεται αυτό? Σε ποιο δεν αρέσει τα Χριστούγεννα? Προσοχή παρακαλώ, σας ανακοινώνουμε ότι χάθηκε κάτι πολύ σημαντικό. Οι πτήσεις και κάθε μετακίνηση από και προς το αεροδρόμιο απαγορεύονται μέχρι αυτό να βρεθεί. Attention please, we announce you that something very important is lost. The flights and everyone from and to the airport are forbidden until we find it. Thank you. Ας καθίσουμε. Πριν να και ο κόσμος.
χαρά.